ποιοτική ζωής είναι η αγάπη και η ταπείνωση. Με την αγάπη και την ταπείνωση εύκολα πάει κανείς στον παράδεισο, γιατί σε αυτή τη συχνότητα εργάζεται ο Θεός. Αγάπη και ταπείνωση. Γέροντα, συγχωρέστε με. Είναι κάτι που θέλω να πω που δεν ξέρω. Άμα δεν ξέρεις πώς θα το πεις. Συγχωρέστε με. Να, πολλοί μου λένε πού πας καημένη, πού πας να μπεις. Δεν βλέπεις πόσα στραβά έχει μέσα η εκκλησία, πόσα σκάνδαλα. Και κάθε φορά που μου το λένε αυτό, με ταράζουν. Ναι, θα τα έχετε πάντα αυτά. Είπα σε κάποιον που με ρώτησε το ίδιο. Του λέω πάρε μια μύγα και ρώτησέ τη. Είδες πουθενά λουλούδια εδώ στην περιοχή? Λουλούδια θα σου πει. Όχι, εδώ στο Λάκκο είδα κονσερβοκούτια για καθαρσίες. Πάρε μια μέλισσα και ρώτησέ τη. Είδες πουθενά καθαρσίες? Καθαρσίες θα σου πει. Πολλά λουλούδια είδα. Όπως έχω καταλάβει λοιπόν, άλλοι άνθρωποι μοιάζουν με τη μέλισσα και άλλοι με τη μύγα. Αυτοί που μοιάζουν με τη μύγα ψάχνουν σε κάθε περίπτωση να βρουν ό,τι κακό υπάρχει. Και ασχολούνται μόνο με αυτό. Δεν ψάχνουν πουθενά κανένα καλό. Αυτοί που μοιάζουν με τη μέλισσα βρίσκουν ότι καλό υπάρχει. Ο άνθρωπος, άμα έχει καλό λογισμό, ό,τι και να του πεις, ό,τι και να δει, θα βάλει καλό λογισμό. Έτσι λοιπόν κι εσείς αποφασίστε τι θέλετε να γίνετε. Μύγες ή μέλισσες.